Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα και αυτή είναι η Μπιόρκ. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για το διάστημα. Όχι αυτό το διάστημα, ούτε και αυτό το διάστημα. Το διάστημα στη μουσική, interval στα αγγλικά, είναι μια από τις πιο βασικές έννοιες και αποτελεί το building block των συγχορδιών και των κλιμάκων που αποτελούν το σύστημα μέσα από το οποίο οργανώνουμε, κατανοούμε και δημιουργούμε τη μουσική μας. Παρ' όλα αυτά, τα διαστήματα για πολλούς σπουδαστές της μουσικής είναι ένα αρκετά στριφνό, δύσκολο και συχνά βαρετό θέμα. Well, no, it's not. Ας δώσουμε ένα σύντομο ορισμό που πολλοί χρησιμοποιούν για το τι είναι το μουσικό διάστημα. Μουσικό διάστημα είναι η απόσταση μεταξύ δύο νοτών. Ωραία, και τι εννοούμε όταν λέμε απόσταση? Εννοούμε μήπως τη χιλιομετρική απόσταση? Για παράδειγμα Αθήνα-Θεσσαλονίκη? Ή μήπως να μετρήσουμε με το χάρακα πόσο απέχει το ντο από το σολ? Έχω χάρακα! Να μετρήσω? Μάλλον όχι. Ας δώσουμε λοιπόν ένα καλύτερο ορισμό για το τι είναι το μουσικό διάστημα. Μουσικό διάστημα είναι η ηχητική απόσταση μεταξύ δύο μουσικών φθόγκων. Αχα, η λέξη εδώ ηχητική κάπως ξεκαθαρίζει τα πράγματα, αλλά όχι και ακριβώς. Ο ήχος έχει πολλά χαρακτηριστικά, τονικό ύψος, ένταση, διάρκεια, ηχόχρωμα κτλ. Άρα όταν λέμε ηχητική απόσταση δύο φθόγκων, σε ποιο χαρακτηριστικό του διαστήματος αναφερόμαστε? Αναφερόμαστε σε αυτό που ονομάζουμε τονικό ύψος ή αλλιώς συχνότητα. Στα αγγλικά pitch. Για τη συχνότητα θα μιλήσουμε εκτενέστερα σε άλλο βίντεο, so stay tuned. Μια μικρή παρένθεση. Όπου χρησιμοποιώ τον όρο φθόγκο, εννοώ ουσιαστικά τις νότες που αντιστοιχούν σε ήχους, καθώς οι νότες είναι τα σύμβολα που απεικονίζουν τον ήχο πάνω στο χαρτί. Okay? Επίσης έχει ενδιαφέρον να παρατηρήσουμε πως στην ουσία το πεντάγραμμο δεν είναι τίποτα άλλο από τη γραφική παράσταση τονικού ύψους. Όσο πιο ψηλά στο πεντάγραμμο γράφεται ένας φθόγκος, τόσο οξύτερος και όσο χαμηλότερα τόσο βαθύτερος. Επίσης, οι νότες και όλα τα υπόλοιπα σύμβολα που χρησιμοποιούμε για την καταγραφή της μουσικής ονομάζονται μουσική σημειογραφία. Με πολύ απλά λόγια λοιπόν μπορούμε να πούμε πως το τονικό ύψος ή αλλιώς η συχνότητα του ήχου καθορίζει το πόσο οξύφωνος ή βαθύφωνος είναι ένας ήχος. Όσο οξύτερος είναι ένας ήχος, τόσο μεγαλύτερη η συχνότητά του. Και όσο βαθύτερος είναι ένας ήχος, τόσο μικρότερη η συχνότητά του. Για όσους προσέχατε στο μάθημα της φυσικής, στα κεφάλαια με τις ταλαντώσεις, θα θυμάστε πως η συχνότητα μετριέται σε Hz. Το μουσικό διάστημα συγκρίνει ουσιαστικά τις ακουστικές συχνότητες δύο ήχων, ανεξάρτητα από όλες τις άλλες παραμέτρους που χαρακτηρίζουν τους μουσικούς ήχους. Έστω ένας ήχος που για παράδειγμα έχει συχνότητα 440 Hz, δηλαδή το λα της τέταρτης οκτάβας, και έστω ένας άλλος ήχος ο οποίος έχει συχνότητα 220 Hz, το οποίο είναι το λα μια οκτάβα κάτω, το λα της τρίτης οκτάβας. Το διάστημα που δημιουργούν αυτοί οι δύο ήχοι μεταξύ τους, γνωστό και ως οκτάβα, θα έχει μέγεθος όσο και ο λόγος των δύο συχνοτήτων, δηλαδή 440 προς 220 ή αλλιώς 2 προς 1. Η οκτάβα ορίζεται πάντα από αυτή την αναλογία, δηλαδή 2 προς 1. Δηλαδή θέλεις να μας πεις πως τα διαστήματα είναι μαθηματικά? Ναι, ακριβώς. Αυτό θέλω να πω. Η μουσική είναι μαθηματικά. Ας δώσουμε λοιπόν έναν ακόμα καλύτερο ορισμό για το τι είναι το μουσικό διάστημα. Ως μουσικό διάστημα μεταξύ δύο φθόγκων ορίζεται ο λόγος των συχνοτήτων αυτών των δύο φθόγκων. Και εδώ μπορούμε να δούμε τη μαθηματική εξίσωση που ορίζει το διάστημα. Ως διάστημα ορίζεται ο λόγος των δύο συχνοτήτων, δηλαδή δ ίσον F2 προς F1, όπου δ σημαίνει διάστημα, και F1 και F2 είναι οι δύο συχνότητες των μουσικών φθόγκων που αποτελούν το διάστημα. Στον αριθμητή έχουμε πάντα τον οξύτερο ήχο, αυτόν δηλαδή που έχει τη μεγαλύτερη συχνότητα, ενώ στον παρονομαστή έχουμε τον ήχο με τη μικρότερη συχνότητα, δηλαδή τον βαθύτερο ήχο. Εννοείται ότι αυτά τα πράγματα δεν θα τα ακούσετε σε κανένα όδιο, δεν υπάρχει χρόνος στη σχολική ύλη να ασχοληθούν με αυτά τα πράγματα, οπότε γι' αυτό έχετε μένα να σας τα λέω αυτά και να τα ευχαριστιέσετε κι εσείς, να τα ευχαριστιέμαι κι εγώ. Όπως φαντάζομαι καταλάβατε, δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε, πως τα διαστήματα είναι αναλογίες και μας βοηθούν να καταλάβουμε τη συχνοτική σχέση που παρουσιάζουν δύο συγκεκριμένοι μουσικοί φθόγκοι. Για τους nerds της παρέας, θα πρότεινα να διαβάσετε το Ευκλείδου κατά τομή κανόνος, που έχει τρομερό ενδιαφέρον πόσο ο Ευκλείδης καταπιάνεται με τα μουσικά διαστήματα, αλλά να δείτε και τα πειράματα του Πυθαγόρα με το μονόχορδο. Τώρα για το ποια ακριβώς είναι τα διαστήματα που χρησιμοποιούμε στη δυτικοευρωπαϊκή μουσική και ποιες είναι οι κατηγορίες τους, θα ασχοληθούμε λεπτομερέστερα σε
επόμενο βίντεο. Αλλά πριν κλείσω τη σημερινή παρουσίαση, θα ήθελα να μιλήσω για μερικά βασικά χαρακτηριστικά του διαστήματος. Ο χαμηλότερος συχνοτικά φθόγκος του διαστήματος ονομάζεται βάση. Και ο υψηλότερος συχνοτικά φθόγκος του διαστήματος ονομάζεται κορυφή. Αν οι δύο φθόγκοι του διαστήματος ακούγονται διαδοχικά, ο ένας μετά τον άλλον, τότε το διάστημα ονομάζεται μελωδικό. Ενώ αν και οι δύο φθόγκοι του διαστήματος ακούγονται ταυτόχρονα, τότε το διάστημα ονομάζεται αρμονικό. Αν σε ένα μελωδικό διάστημα προηγείται η βάση και ακολουθεί η κορυφή, τότε το διάστημα ονομάζεται ανιών. Ενώ αντίθετα, αν προηγείται, χρονικά εννοούμε έτσι, η κορυφή και ακολουθεί η βάση, τότε το διάστημα ονομάζεται κατιών. Αν η βάση και η κορυφή του διαστήματος είναι ο ίδιος φθόγκος, τότε το διάστημα ονομάζεται ταυτοφωνία. Αν ένα διάστημα αποτελείται από δύο φθόγκους που είναι γειτονικοί μέσα στο πεντάγραμμο, τότε το διάστημα ονομάζεται βήμα. Steps στα αγγλικά. Το βήμα φυσικά μπορεί να είναι είτε ανιών είτε κατιών. Αν ένα διάστημα δεν είναι ούτε ταυτοφωνία ούτε βήμα, τότε ονομάζεται πείδημα. Έχοντας αυτά στο νου σας και προχωρώντας σε πιο δύσκολες έννοιες της μουσικής, θα καταλάβετε πόσο σημαντική είναι η κατανόηση της έννοιας του διαστήματος. Αν προσπαθήσετε να κατανοήσετε την έννοια της κλίμακας, της συγχορδίας, της συμφωνίας, της διαφωνίας και ένα σωρό άλλες μουσικές έννοιες χωρίς να έχετε κατανοήσει πρώτα τα διαστήματα πολύ καλά, είναι σαν να προσπαθείτε να χτίσετε ένα σπίτι χωρίς να ξέρετε πώς να χρησιμοποιείτε τα τούβλα. Ή είναι σαν να θέλετε να γράψετε μια έκθεση χωρίς να έχετε καταλάβει πρώτα την έννοια της πρότασης, της παραγράφου κτλ. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Και να θυμάστε πως στη μουσική τα διαστήματα βρίσκονται παντού. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, ακολουθήστε με στα social media, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στα comments. Αυτά από μένα και την Björk, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!